Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα πετάμε με DJI Mini 4 Pro και θα κάνουμε το range test σε περιβάλλον εξοχής. Είμαστε σε χωράφια, βασικά δεν έχει πουθενά εδώ πέρα κοντά σπίτια κτλ. Οπότε θα δούμε τι κάνει το OcuSync 4 σε αυτή την περίπτωση. Έχουμε ήδη κάνει το range test εντός πόλης, τα πήγε πάρα πολύ καλά και περιμένω εδώ σε αυτό το περιβάλλον να τα πάει ακόμα καλύτερα. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε την πτήση μας. Απογειώνουμε, βασικά να βάλω και σε ότο ό,τι είναι να βάλω σε ότο και πατάμε και την εγγραφή. Είμαστε λοιπόν στον αέρας θα έλεγα ότι έχει λίγο, αλλά όχι κάτι το οποίο επηρεάζει. Θα ξεκινήσω και θα φύγω άμεσα για το range test για να μην σπαταλάμε και μπαταρία. Το καλό είναι ότι έχει το cruise control το Mini 4, οπότε θα μπορέσουμε πολύ εύκολα, χωρίς να κρατάμε το γκάζι, αν μου επιτρέπετε, μπροστά, να κάνουμε την πτήση μας. Λοιπόν, να κάνουμε μπροστά εδώ και να δώσουμε λίγο ύψος. Πατάω και το cruise control, αφήνω το γκάζι, κατεβάζουμε λίγο κάμερα και μένω στα 60 μέτρα. Ναι, ξέχασα ότι το cruise control, άμα του δίνεις μια κατεύθυνση, μετά την κρατάει, οπότε άρχισε να ανεβαίνει συνέχεια προς τα πάνω. Κατεβαίνω λοιπόν στα 60 μέτρα, ας του δώσω να πάει στα 65 και σε αυτό το σημείο να πατήσω cruise control και προχωράμε να δούμε τι θα δούμε. Λοιπόν, είχαμε πιάσει πόσο ήταν, 3 χιλιόμετρα, 2-3 χιλιόμετρα άνετα σε περιβάλλον πόλης, οπότε θεωρώ πως και σε αυτή την περίπτωση δεν θα έχουμε θέμα να πάμε σε αυτή την απόσταση. Βλέπω από την πηξίδα ότι υπάρχει μια γενικότερη ταλάντωση του drone, άμα δείτε κάτω αριστερά, που σημαίνει ότι έχει λίγο αέρα. Η αλήθεια είναι ότι έχει αέρα, είναι λίγο με ρηπές. Εντάξει, δεν είναι ο καλοκαιρινός καιρός, έτσι, προφανώς είμαστε φθινόπωρο, αλλά δεν αντιμετωπίζετε κάποιο πρόβλημα. Βλέπω εδώ ότι είμαστε στα 12 μέτρα το δευτερόλεπτο. Και φτάνουμε στο χιλιόμετρο. Τώρα, λοιπόν, CE, έτσι, ξέχασα να το πω στην αρχή, είμαστε με CE, δεν έχει νόημα, έχω πει επανειλημμένα, να κάνουμε δοκιμές σε FCC, γιατί πάρα πολύ απλά σε FCC πάει παντού. Όπως βλέπετε ο καιρός είναι πολύ ωραίος, υψόμετρο στα 66 μέτρα, 1300 και προχωράμε, δεν έχουμε χάσει καμία μπάρα. Τώρα μόλις χάσαμε μία μπάρα στο σήμα και είμαστε στα 1500 μέτρα. Νομίζω ότι αν πάμε στα 5 χιλιόμετρα θα είμαι πλήρως ευχαριστημένος. Δεν θεωρώ ότι θα υπάρχει πρόβλημα, αλλά πρέπει να το δούμε κιόλας, έτσι. Έχω καιρό να πετάξω σε αυτή την περιοχή και είχα ξεχάσει ότι είναι πολύ ωραία, να σας πω την αλήθεια, και έχει ηρεμία, παρόλο που ακριβώς από πάνω είναι ο δρόμος ταχείας κυκλοφορίας από πίσω και έχει ένα βουητό από τα αυτοκίνητα. Παρόλα αυτά όμως η εξοχή από την κάτω πλευρά, και ειδικά αυτή η ώρα εδώ είναι κατάλληλο, ο ήλιος είναι, βλέπετε και τις σκιές κάτω, στην κατάλληλη γωνία. Ωραία. Προχωράμε 2.000 μέτρα, όσο μιλάγαμε τα φτάσαμε και τα περάσαμε. Μπορεί να δώσω λίγο ύψος, αν και θέλω να μείνω όσο πιο χαμηλά γίνεται, όχι για κάποιο άλλο λόγο, απλά για να κάνουμε, ας πούμε, το crash test, δηλαδή να είναι όσο πιο δύσκολο το τεστ γίνεται. Κάθομαι εκτός αυτοκινήτου, όχι μέσα στο αυτοκίνητο, γιατί έχουμε πει ότι όταν καθόμαστε εντός αυτοκινήτου η εμβέλεια είναι μικρότερη, είναι λογικό. Τώρα χάσαμε άλλη μια μπάρα από το σήμα και είμαστε πλέον στις 3 μπάρες με πορτοκαλί.
και προχωράμε. 2,5 χιλιόμετρα, αναβοσβήνει και η τρίτη. Εγώ αυτή τη στιγμή θα σας δείξω και στην κάμερα, είναι λίγο βαρετό. Βλέπετε ότι απλά κρατάω το χειριστήριο, δεν κάνω κάτι άλλο, γιατί το έχω βάλει στο cruise control, οπότε δεν χρειάζεται να χειρίζομαι καθόλου τους μοχλούς εδώ πέρα. Μας έβγαλε και ένα image transmission, no GPS fly with caution, δεν καταλαβαίνω γιατί το βγάζει αυτή τη στιγμή που έχει 20 και τώρα έχει 18, δορυφόρος 19, είμαστε εντάξει. Προφανώς έχασε το lock για κάποιο λόγο και όσο μιλάμε έχουμε φτάσει στα 3.100 μέτρα και προχωράμε με 3 μονάδες σήματος, επαναλαμβάνω, CE. Και τώρα ανέβηκε και μια μονάδα, είμαστε στις 4 μονάδες. Το OcuSync 4, έτσι όπως το έχω χειριστεί εντός πόλεως, δείχνει ότι είναι πάρα πολύ καλό και το θέμα είναι πάρα πολύ απλό. Γιατί είναι καλύτερο από τα προηγούμενα? Γιατί έχουν προσθέσει μια καινούρια μπάντα συγνωτήτων, η οποία δεν χρησιμοποιείται καθόλου για οικιακή χρήση. Η μπάντα αυτή είναι στους 5,2 γίγα και είναι άδεια βασικά, οπότε δεν υπάρχουν καθόλου παρεμβολές. Άρα όταν δεν υπάρχουν παρεμβολές, το σήμα μας πάει και πιο μακριά, δεν έχει πρόβλημα. Σε λίγο θα φτάσουμε τα 4.000 μέτρα. Με 3 μονάδες σήματος, υπενθυμίζω, CE με το RC2 και OcuSync 4 πάλι μας έβγαλε με το GPS. Ίσως είναι η ώρα. Έχει δορυφόρους όμως, 14, 15. Δεν έχει γίνει πράσινο το GPS, έχουμε δορυφόρους, αλλά δεν έχει γίνει πράσινο. 18 δορυφόρους, δεν ξέρω γιατί συμβαίνει αυτό και ξαναεπανήλθε και είμαστε πλέον στα 4.500 μέτρα. Ίσως να υπάρχουν κάποιες τοπικές παρεμβολές στις συχνότητες των δορυφόρων του GPS, έτσι. Είμαστε σε υψόμετρο 66 μέτρα. Λέτε να το πάω μέχρι τα 6 χιλιόμετρα, γιατί από ό,τι βλέπω 5 χιλιόμετρα πάει άνετα. Δεν βλέπω να υπάρχει πρόβλημα. Είμαστε στις 2 μονάδες. Πραγματικά 3 μονάδες πάλι. Πραγματικά εντυπωσιακό το OcuSync 4. Το είχαμε δει και εντός πόλης που είναι οι δύσκολες συνθήκες, αλλά και εκτός πόλης βλέπω ότι είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό. Θα το πάρω λίγο στο χέρι και θα δώσω λίγο υψόμετρο, όχι πολύ, ίσα να πάει στα 75 για να βοηθήσω λίγο και θα το ξαναβάλω πάλι στο cruise control. Είμαστε στα 5.100. Παιδιά, θα το πάω στα 6 χιλιόμετρα. Θα το πάω στα 6 χιλιόμετρα και νομίζω ότι στα 6 χιλιόμετρα θα γυρίσω προς τα πίσω. Εντυπωσιακή η επίδοση. Εντυπωσιακή πραγματικά. Νομίζω ότι πλέον λύσανε το πρόβλημα του αν χρειάζεται στις περιοχές CE κάποιος να μπαίνει στη διαδικασία να γυρνάει σε FCC. Βλέπουμε την μπαταρία έχει πορτοκαλί, αλλά έχουμε πολύ ακόμα, έχουμε 69-68% και στα 6 χιλιόμετρα θα κάνω μια σχετικά απότομη στροφή. Θα το πάρω και στο χέρι βασικά και βλέπω ότι και όλες οι αντιδράσεις είναι άμεσες, που σημαίνει ότι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, δεν έχουμε δηλαδή καθόλου lag. Πλησιάζουμε τα 6 χιλιόμετρα και θεωρώ θα πήγαινε και πολύ παρακάτω, αλλά πλέον αγγίζει τα όρια της υπερβολής. 6.100 μέτρα cancel, 6.100 μέτρα
και γυρνάω προς τα πίσω. Όπως βλέπετε φαίνεται το H μακριά που είναι το home point. Το κεντράρουμε και πατάμε το cruise control και αφήνουμε το Mini 4 Pro να γυρίσει σε μας. Λοιπόν, πραγματικά εντυπωσιακή απόδοση, 6.100 μέτρα χωρίς κανένα πρόβλημα. Σε C, φοβερό πραγματικά. Σε αυτό το σημείο θα το βάλω στο γρήγορο, δεν νομίζω να χρειάζεται να περιμένετε να δείτε και την επιστροφή ολόκληρη και τα λέμε μόλις πλησιάσουμε κοντά και είμαστε έτοιμοι για την προσγείωσή μας. Επιστρέψαμε λοιπόν πίσω και πάλι, είμαστε κοντά, ερχόμαστε σιγά σιγά για προσγείωση. Πραγματικά παιδιά, το cruise control είναι η χαρά του να κάνεις range tests. Απλά κάθεσαι και κοιτάς την οθόνη, είναι πολύ εύκολο και σίγουρα έστω ότι στο πήγαινε θέλεις να το έχεις στο χέρι, αλλά στο γύρνα που καμιά φορά μπορεί να το βάζαμε στο return to home, beep στο κεφάλι μας συνέχεια, πλέον αυτό δεν γίνεται γιατί απλά το βάζεις cruise control και τελειώνει η υπόθεση. Λοιπόν, ερχόμαστε, εντυπωσιακές οι επιδόσεις του OcuSync 4, πραγματικά μεγάλη διαφορά και έμπρακτα μεγάλη διαφορά. Θα έρθω εδώ να ανοιχτώ λίγο για να στρίψω μετά μέσα στο οικόπεδο και να κάνω και μία στροφή. Για να βγούμε απευθείας εδώ. Για να δούμε, ναι, το βλέπω. Ελπίζω να το βλέπετε κι εσείς. Είναι λίγο μακριά, έρχεται. Για να δούμε. Έναν αέρα τον έχει, δεν μπορείς να πεις. Αλλά δεν βλέπω να υπάρχει πρόβλημα στο πώς χειρίζεται τον αέρα. Τώρα ίσως έχει φορτώσει λίγο σε σχέση με πριν. Πάμε να δούμε, να προσγειωθούμε. Το βάλω. Εντάξει. Το up πήγαινε στο ότι ξεκίνησε να προσγειώνεται και πήγε το ένα ποδαράκι στο χώμα. Όπως βλέπετε είμαι αρκετά εκτός από το landing pad, αλλά τέλος πάντων όλα καλά. Το βάλουμε στη θέση του. Λοιπόν, αυτό ήταν άλλο ένα βίντεο range test στην εξοχή αυτή τη φορά. OcuSync 4, πολύ καλή απόδοση παιδιά, δεν το συζητάω. Πήγαν πολύ μακριά και χωρίς προβλήματα. Αυτό ήταν το κυριότερο από όλα. Δηλαδή, δεν είναι να πας ας πούμε στα 5-6 χιλιόμετρα και να σου σπάει η οθόνη, να σου κάνει αυτά και εσύ απλά να πατάς cancel και να πηγαίνεις. Εδώ πέρα πήγαμε την απόσταση, όλη αυτή την απόσταση που διανύσαμε και μέχρι το τελευταίο και μέχρι και τη στιγμή που γυρίσαμε, η ανταπόκριση στους χειρισμούς ήταν άψογη. Και όλα αυτά για το OcuSync 4 και όπως σας είπα, τη νέα μπάντα που κάνει τη διαφορά σε αυτό το σύστημα που έβαλε η DJI και το έχει στο Mini 4 Pro και στο Air 3. Προφανώς από εδώ και πέρα όποιο καινούριο drone βγαίνει θα έχει OcuSync 4. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλιά σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!